Καλά, ο Τάσος μόνο βλακίες κάνει. Τι να κάνουμε? Άμα ρε Τάσο και εσύ πλητήρεξ, πήγες να το βγάλεις το καημένο το απορριπαντικό. Τι πιο χαζό όνομα στον κόσμο. Λοιπόν, για τους φίλους δεν ξέρω, αλλά εσύ έχεις κάνει τη μεγαλύτερη μαθηκία στον κόσμο. Στορκίζομαι. Αν σε πειράζει όμως αυτό που έγραψα, να μου το πεις για να δεις τι θα φας. Οκ, τώρα σε να πει και λίγο κάτι πράγματα η Κλεοπάτρα, γιατί εσύ τόσες φορές την έχεις πει βαστικιά. Ναι. Εσύ Τάσο. Για να το ήμασαι. Όχι, δεν θέλω. Δεν μου είπες τι να πω. Η Κλεοπάτρα τα χάσε. Λοιπόν, συνεχίζω εγώ να σου μιλάω. Το Πλυντήρεξ δεν θα πάει μπροστά, στορκίζομαι. Και νέα σειρά έχει η νέα μαρκαδόρη Καριόκα Μπιρέλο. Η μόνη μαρκαδόρη η οποία αντέχουν στο νερό. Όποιος θέλει να τους αγοράσει, μόνο 90 λεπτά το πακέτο. Ευχαριστώ. Μπιρέλο, Μπιρέλο, είσαι κουρέλο. Μόνο Μπιρέλο στην κασετίνα για καλύτερες ζωγραφιές. Ευχαριστώ. Ναι, Μπιρέλο. Καριόκα Μπιρέλο. Ναι, Μπιρέλο. Έτσι. Αντίο παιδιά. Και μόνο Μπιρέλο να δέχεστε, όχι Καριόκα και μόνο. Μπιρέλο. Και καλό αποτέλεσμα! Ευχαριστώ. Μόνο με 3,90.